αποκάλυψε ότι είχε αποφασίσει μετά τη συμφωνία να προσφύγει σε εκλογές, έκανε ο Αλέξης Τσίπρας, υποστηρίζοντας ότι η στήριξη που έλεγαν ότι του δίνουν οι σύντροφοί του που αποχώρησαν μετά από το κόμμα ήταν υποκριτική. Ακόμα και αν δεν με ρίχνανε οι δικοί μου βουλευτές, θα πήγαινα σε εκλογές. Ζήτησα να προχωρήσουμε στη διαδικασία της ψήφου εμπιστοσύνης, ώστε να δοθεί η δυνατότητα να ξεκαθαρίσει η Ήρα από το Στάρι. Και αν πραγματικά δεν υπήρξε πρόθεση να ρίξουν την κυβέρνηση, αλλά να εκφράσουν την πικρία τους, τη στεναχώρια τους, την αντίθεσή τους στον εξαναγκασμό της κυβέρνησης να υιοθετήσει μέτρα που ήταν έξω από τις προγραμματικές της δηλώσεις, να το πράξουν. Και η απάντηση που πήρα λίγες μέρες μετά ήταν ότι δεν πρόκειται να δώσουν ψήφο εμπιστοσύνης. Ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ όμως για αυτή την επιλογή εισπράττει τα πειρά της Ζωής Κωνσταντοπούλου, η οποία στο δελτίο ειδήσεων του Sky τον κατηγόρησε ότι προσέφυγε σε πρόωρες εκλογές για να ξεφορτωθεί από το ΣΥΡΙΖΑ όσους διαφωνούσαν με το μνημόνιο. Αυτές οι εκλογές γίνονται με ευνηδιαστικό τρόπο και με επιτάχυνση η οποία δεν έχει προηγούμενο, με σκοπό να εκαθαριστούν από την Βουλή εκείνοι και εκείνες οι οποίες και οι οποίοι πιστοί και πιστές στο πρόγραμμα με το οποίο εξελέγησαν αρνήθηκαν να υποκύψουν στη μνημονιακή λέλαπα. Υπάρχει η ιδέα ότι η συμφωνία δεν λύνει κανένα πρόβλημα. Και όμως η απάντηση είναι ότι έχει πολλά προβλήματα, αλλά έχει και μερικά βασικά θετικά πράγματα, τα οποία πρέπει να είναι κατανοητά από όλους. Το ένα πράγμα έχει να κάνει με τη βιωσιμότητα του χρέους. Ο κόμπος ήταν τι θα κάνουμε με τους πιστωτές. Εκεί ή θα πηγαίναμε σε μια πολιτική και σε μια πορεία η οποία με την οποία θα διαχωρίζαμε τη θέση μας και θα αλλάζαμε κατεύθυνση και επομένως θα βάζαμε σε διαφορετική τροχιά την οικονομία μας, ή θα πηγαίναμε στο νέο μνημόνιο, αυτό το οποίο μπήκαμε. Η επιλογή που έκανε δυστυχώς η ηγεσία της κυβέρνησης ήταν να μπούμε στο νέο μνημόνιο. Με καταστροφικές συνέπειες, κατά τη γνώμη μας. Είναι το σενάριο αυτό το οποίο δεν μπόρεσε να το επιβάλλει ο ξένος παράγοντας στην συνεργασία από τα μεγάλα συμφέροντα στη χώρα μας. Βρήκαν όμως αντικειμενικά χίλια βοηθείες από τους αδιάλακτους, από τους ανθρώπους της αριστεράς, οι οποίοι αποφάσισαν να ρίξουν την κυβέρνηση. Μερικές φορές ο δογματισμός και η επιμονή και η αδιαλαξία προσκρούει στην πραγματικότητα και σε μια καλώς εννοούμενη δημοκρατική λειτουργία. Και αφρίζεται με σχέδια τα οποία έχουν άλλοι. Αλλήμονο δεν είναι το πιο. Εξαριστερών υποτίθεται είναι αυτή η κριτική.